Είναι ο πόνος στον αφιένα. Είναι κάτι πάρα πολύ συχνό. Όλοι μας το έχουμε βιώσει. Συνήθως ο πόνος αυτός μπορεί να εντοπίζεται μόνο στον αφιένα ή να επεκτείνεται στους ώμους, στο δεξί ή τον αριστερό, αλλά και στα χέρια και να συνδυάζεται και με μούδιασμα. Και πού οφείλεται? Συνήθως οφείλεται στην κακή στάση και την πολύ ωραία εργασία είτε στο τιμόνι για οδηγούς, είτε σε κάποιον που δουλεύει στον υπολογιστή με αποτέλεσμα να κρατάει ακίνητο το κεφάλι του για πάρα πολλές ώρες. Πώς αντιμετωπίζετε? Σχεδόν πάντα αντιμετωπίζουμε την αφιεναλγία με συντηρητικά μέτρα, δηλαδή ξεκούραση, φαρμακευτική αγωγή και ίσως και κάποιες περιόδους φυσικοθεραπείας μπορούν να βοηθήσουν. Ταυτόχρονα θερμά επιθέματα, ίσως και λίγο κάποιο μαλακό κολάρο για κάποιες μέρες και αυτά μπορούν να βοηθήσουν. Και πότε χρειάζεται χειρουργική αντιμετώπιση? Χειρουργική αντιμετώπιση χρησιμοποιούμε μόνο εφόσον ο ασθενής έχει νευρολογικά συμπτώματα. Έχει μια άλλη πάθηση μαζί με την αφιεναλγία που λέγεται αφιενική μυελοπάθεια. Μόνο τότε.